Θυσανώδεις μυκόρυζες. Λοιπόν, αυτό για το οποίο ενδιαφέρεστε περισσότερο είναι τα μη ξυλώδη δασικά προϊόντα και θα σας πω τώρα τι συμβαίνει στα μη ξυλώδη σε εύκρατες ζώνες και τι συμβαίνει και στα ξυλώδη σε τροπικές ζώνες. Επειδή και εκεί βγαίνουν δέντρα, και τι τους συμβαίνει τότε. Συχνά μιλάμε για ρίζες όταν ξεθάβουμε ένα φυτό, αλλά δεν θα έπρεπε γιατί είναι ήδη μυκόρυζες, απλώς δεν φαίνονται. Είναι αλήθεια ότι στις εκτομυκόρυζες, με καλό μάτι, μπορείς να δεις ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Αλλά οι ενδότροφες μυκόρυζες είναι πολύ διαφορετικές. Στην πραγματικότητα, η ρίζα έχει ρίζα, αλλά φαίνεται μόνο με χρωματισμό. Έτσι, ο Λεωνάρντο ετοίμασε τις χρωστικές ουσίες για αύριο, εμφανίζεται μόνο μετά από ειδική βαφή που ξεκινάει με έναν αποχρωματισμό της ρίζας. Θα σας το πούμε αυτό γιατί πρέπει να το δείτε μέχρι τέλους. Μόνο έπειτα από τον χρωματισμό του μύκητα μπορούμε να δούμε στις συνηθισμένες υγιείς ρίζες πως υπάρχουν ημάτια μυκητών που κρέμονται τριγύρω. Οι εν λόγω μύκητες έχουν δύο τύπους δομής. Πρώτα απ' όλα κάνουν εξογκώματα που λέγονται κίστες, όπου συχνά υπάρχει μια μεγάλη σταγόνα λαδιού. Αποθηκεύουν τα αποθέματά τους στη ρίζα του φυτού. Είναι καλύτερα εκεί από ό,τι έξω. Και το δεύτερο πράγμα που κάνουν είναι, βλέπετε αυτά τα νήματα εκεί, τα οποία διεισδύουν στα κύτταρα της ρίζας και μπαίνουν μέσα, διακλαδίζονται σε πολύ λεπτά νήματα. Φτιάχνουν κίστες και θυσάνους. Κοιτάξτε, έχω κι άλλα εδώ. Βλέπετε, αυτά είναι μονοπάτια νηματίου που διακλαδίζεται. Το νημάτιο είναι 10 μικρόμετρα, άρα 1/100 του χιλιοστού. Η άκρη του νηματίου είναι 1 μικρόμετρο, όσο και το μέγεθος ενός βακτηρίου. Και λοιπόν, πρέπει να αντιληφθείτε ότι αυτό είναι το κυτταρικό τείχομα. Δηλαδή, ο μύκητας έχει εισέλθει στο κυτταρικό τείχομα, αλλά δεν είναι πραγματικά μέσα στο κύτταρο. Συχνά λέμε ότι είναι ενδοκυτταρικό, αλλά αυτό δεν είναι ακριβές. Στην πραγματικότητα, ο μύκητας όταν αναπτύσσεται και διακλαδίζεται, σπρώχνει προς τα πίσω τη μεμβράνη που περιορίζει το κύτταρο, η οποία λεπτεπίλεπτα συνεχίζει να τον καλύπτει. Έτσι, τα κύτταρα δεν πεθαίνουν, επειδή η εσωτερική τους μεμβράνη δεν διαπερνάται. Άρα είναι μια διακλάδωση σε επαφή με ένα ζωντανό κύτταρο. Και είπα επαφή, το τονίζω αυτό. Είναι το ισοδύναμο του διαδικτύου. Και πάλι υπάρχει ενισχυμένη επαφή μεταξύ των εταίρων. Αυτή τη φορά μεταξύ των θυσανωδών μυκήτων και της κυτταρικής μεμβράνης. Έτσι, στην πραγματικότητα καταλαβαίνετε ότι δεν είναι το ίδιο σε λεπτομέρειες, αλλά στο πνεύμα είναι το ίδιο. Είναι επαφή και μάλιστα στενή. Υπάρχει φαγητό που πρέπει να μοιραστεί. Οπότε, επειδή δεν μπορεί να δείτε το μύκητα στην επιφανές ρίζας, δεν σημαίνει ότι δεν είναι μέσα στο έδαφος. Απλά όταν βγάζετε μια ρίζα και την ξεπλένετε, είναι μια βίαιη διαδικασία. Με άλλα λόγια, σπάμε τα πάντα στην πραγματικότητα. Και εδώ, αυτή η ρίζα που έχει αναπτυχθεί σε άγαρ δείχνει τη σύνδεση με μια ολόκληρη δέσμη νηματίων που βρίσκονται στο περιβάλλον και τα οποία σχηματίζουν σε μερικά σημεία εξογκώματα. Και αυτά τα εξογκώματα τι είναι, θα τα δούμε μαζί. Το ελπίζω, γιατί έχουμε φέρει το Λεωνάρντο από την Ιταλία. Αυτές οι δομές, που είναι αρκετά μεγάλες, εντοπίζονται εύκολα στο έδαφος. Κοσκινίζονται μεταξύ 100 και 400 μικρομέτρων, δηλαδή έχουν μέγεθος 0,1 έως 0,4 χιλιοστά. Είτε είναι σπόρια στο τέλος των νηματίων ή μικρές ομάδες από σπόρια μαζί. Και αυτό σημαίνει ότι αυτούς τους μύκητες δεν τους βλέπετε ποτέ στην επιφάνεια, επειδή κάνουν τα πάντα υπόγεια. Ζουν υπογείως και αναπαράγονται υπογείως. Δεν γνωρίζουμε αυτούς τους μύκητες, διότι κάνουν τα σπόρια τους πολύ διακριτικά. Είναι οι γκλομερομύκητες. Είναι συγκεκριμένο το όνομα της κοινότητας. Δημιουργούν εσωτερικές δομές, όχι εξωτερικές. Άρα ποτέ δεν τους βλέπεις να καρποφορούν. Εδώ είναι το θέμα. Τα μανιτάρια που βλέπετε είναι εκ των μυκορυζικών μυκητών. Είναι το όργανο που χρησιμοποιούν για να παράγουν σπόρια και να διασκορπιστούν. Είναι το είδος του καρπού τους. Οπότε αυτοί εδώ αναπαράγονται υπόγεια. Θα μπορούσα να σας πω ότι είναι μια ομάδα, ένα φύλλο, για το οποίο δεν ξέρουμε τίποτα, γιατί δεν ζούμε κάτω από τη γη. Και όμως δημιουργούν μια αυθονία από σπόρια. Ελπίζουμε να σας δείξουμε. Σήμερα θα πάρουμε κάποιο εξοπλισμό και στο δάσος και αύριο θα κάνουμε το πείραμα. Στη συνέχεια μαζί θα κοσκινήσουμε το χώμα. Θα συλλέξουμε με κόσκινα διαφορετικών διαστάσεων και θα δούμε με ένα μεγεθυντικό φακό τι είναι τι. Διαφορετικά θα τα καταφέρουμε μια χαρά και κάτω από το μικροσκόπιο. Έχω ήδη μεγάλη εμπειρία σε οποιαδήποτε περιοχή εκεί. Μπορούμε να σταματήσουμε οπουδήποτε. Υπάρχει τεράστια ποικιλία σπόριων. Μπορούμε να σταματήσουμε και να το κάνουμε αυτό και στο λιβάδι. Δεν χρειάζεται να πάμε μέχρι το δάσος για να πάρουμε χώμα. Απλά πρέπει να βρούμε ένα λιβάδι που να μην έχει μπει πολύ κοπριά. Θα δείτε ότι υπάρχει ακόμα ένα πρόβλημα. Αυτό είναι το μισό πλάνο που κάνει μια μυκόρυζα. Έτσι, από την πλευρά των μυκήτων, μια ενιαία ομάδα που ονομάζεται οι γκλομερομύκητες. Και αυτοί οι γκλομερομύκητες, στην πραγματικότητα μπορεί να δείτε ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει εμφανιστεί και διαχωρίστηκε από τους άλλους μύκητες πολύ νωρίς στην εξέλιξη.
Και αυτό είναι το μόνο που κάνουν. Τους βρίσκουμε μόνο στις ρίζες και δεν μεγαλώνουν καθόλου χωρίς ρίζες. Δεν ξέρουμε πώς να τους μεγαλώσουμε αλλιώς. Όταν τους καλλιεργούμε στο εργαστήριο, τους καλλιεργούμε ή σε γλάστρες ή σε γενετικά τροποποιημένες ρίζες, ώστε να αναπτύσσονται και αναπτύσσονται επαόριστον. Είναι εντελώς αφοσιωμένοι σε αυτό οι γκλομερομύκητες. Και αυτοί οι γκλομερομύκητες που βλέπετε σχηματίζουν μια ενιαία κίτρινη ομάδα. Έτσι υπάρχει μία μόνο ομάδα μυκήτων, η οποία δεν έχει καθόλου ίδια ιστορία με την άλλη. Και λοιπόν, σε ποιον αντιστοιχούν από την πλευρά των φυτών? Είναι απλό. Δεν βάλαμε τίποτα κίτρινο από εκεί, επειδή στην πραγματικότητα θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει, αλλά θα βάζαμε παντού. Είναι το 80% των φυτών που διανέμονται σε απολύτως όλα τα γενεολογικά δέντρα των φυτών. Είναι πραγματικά ο γενικός κανόνας, εκτός από... θα δούμε αργότερα, ναι, ότι έχουμε 5% των φυτών με εκτομικόριζες και 80% με ενδομικόριζες και 10% άλλων. Είμαστε στο 95%. Έχουμε ακόμα το 5%. Θα φτάσουμε εκεί, επειδή είναι αλήθεια ότι υπερκαλύπτει επίσης ορισμένες καλλιέργειες. Λοιπόν, ακριβώς το ίδιο και η ίδια ιστορία όπως και πριν. Παίρνω μια γλάστρα, παίρνω λίγο χώμα, το αποστηρώνω και λέω στον εαυτό μου αφελώς θα μεγαλώσει καλύτερα επειδή σκότωσα τους παθογόνους μικροοργανισμούς. Σπέρνω κρεμμύδια. Είναι 3 μηνών εδώ. Εκεί είναι στο αποστηρωμένο έδαφος. Και εδώ, σε αυτό το αποστηρωμένο έδαφος, έχουμε επανεισάγει σπόρια που ανόητα είχαμε κοσκινήσει. Στη μεταφορά, με αυτούς, εν αγνία μου, ίσως επανέφερα μικρότερα σπόρια παθογόνων μικροοργανισμών. Και πάλι αυτό αναπτύσσεται κανονικά. Ενώ τα άλλα, ντροπή για κρεμμύδι 3 μηνών. Με άλλα λόγια, επανερχόμαστε στην ίδια ιστορία, όπου η παρουσία αυτών των μυκήτων είναι απαραίτητη για τη φυσιολογική ανάπτυξη. Είναι περισσότερο ή λιγότερο απαραίτητη. Αναπτύσσεται και χωρίς αυτό. Αν πάρετε το τριφύλι, δεν αναπτύσσεται χωρίς. Τριφύλι χωρίς μικόριζα δεν αναπτύσσεται. Έτσι, τέλος πάντων, ξαναβρίσκουμε ένα μεικτό όργανο που σχηματίζεται στο 80% των φυτών με γκλομερομύκητες. Είναι μια μεικτή δομή και πάλι με μια μεικτή λειτουργία, τη διατροφή. Άρα, όποια μορφή έχει, ένδο ή έκτομικόριζα, είναι μια μικόριζα τέλος πάντων. Απλά δεν είναι οι ίδιοι πρωταγωνιστές. Από τη μία πλευρά το φυτό, από την άλλη πλευρά ο μύκητας. Εντάξει, ας τελειώσουμε αναφέροντας το γεγονός ότι υπάρχουν ακόμα άλλοι τύποι μικόριζας. Δεν θέλω να φτιάξω ένα πολύ μεγάλο κατάλογο, αλλά ένα ακόμα είναι οι ερικώδεις ενδομικόριζες, όπου εδώ ο μύκητας είναι σαν μια φωλιά από ταλιατέλες μέσα στα κύτταρα. Προφανώς τους βρίσκουμε στα ερικοειδή. Αυτή η οικογένεια περιλαμβάνει τα μύρτιλα, το ρίκι και την καλούνα. Αυτά τα φυτά κάνουν ρίζες με πολύ μεγάλα επιφανειακά κύτταρα, τα οποία είναι απικιοποιημένα λίγο πολύ στην επιφάνεια, αλλά κυρίως στο εσωτερικό από είδη μυκητών που μπορείτε να δείτε αυτό το είδος του μύκητα σε ένα κύτταρο. Τυλίγεται και ξανατυλίγεται. Το νημάτιο του μύκητα εισέρχεται και μετά κάνει ένα είδος κουβαριού που το ονομάζουμε πέλωτον. Και αυτό το κουβαράκι σπρώχνει την κυταρική μεμβράνη. Μπορείτε να δείτε τη μεμβράνη που καλύπτει τον μύκητα. Αυτό συμβαίνει σε ένα κύτταρο που είναι ζωντανό. Στην πραγματικότητα δεν διαπερνά τη μεμβράνη. Όχι την εσωτερική μεμβράνη δηλαδή, απλά μπαίνει μέσα στο τείχομα. Παρόμοια συμπεριφορά, όπου ο μύκητας σχηματίζει ένα κουβαράκι μέσα στα κύτταρα, βρίσκουμε επίσης στις ορχιδέες. Μπορείτε να καταλάβετε ότι υπάρχουν δύο οικογένειες που έχουν εφεύρει διαφορετικούς τύπους μικόριζας. Ερικοειδείς, η οικογένεια των ρικιών και οι ορχιδεοειδείς. Όταν κοιτάζετε το ριζικό σύστημα των ορχιδέων, δεν βλέπετε τίποτα απ' έξω. Όταν κόβετε τα κύτταρα κάτω από το μικροσκόπιο ή στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, βλέπετε μικρές κουκίδες. Λοιπόν, αυτές είναι οι διασταυρώσεις μυκητών που τυλίγονται και τυλίγονται ξανά. Κάνουν ένα κουβάρι σε ένα κύτταρο που είναι ζωντανό. Και εδώ έχετε αυτό το κουβάρι όταν αδειάζουμε τα κύτταρα. Μπορείτε να δείτε πολύ καλά το κουβάρι του κάθε κυττάρου. Έτσι, και πάλι η ρίζα της ορχιδέας είναι μόνο μία ρίζα στην εμφάνιση. Και μπορώ να σας πω ότι οι ρίζες των επιφυτικών ορχιδέων ή των ορχιδέων του κήπου, μόλις έρθουν σε επαφή με το υπόστρωμα, υπάρχει αυτό μέσα. Έχει υποθεί εδώ και πολύ καιρό πως τα επίφυτα δεν έχουν μικόριζες, αλλά έχουν. Και η πραγματική πρόκληση για την ομάδα μου στη Βραζιλία είναι να γνωρίζει πού βρίσκεται ο μύκητας της ρίζας και τι κάνει. Δεν είναι ακόμα ξεκάθαρο. Εν πάση περιπτώσει, είναι εκεί ακόμα και στις επιφυτικές ορχιδέες. Εν συντομία, αυτές είναι οι μικόριζες των ερικοειδών και των ορχιδέων. Συγκεκριμένα είδη που δεν πρόκειται να μιλήσουμε πολύ γι' αυτά.
Βλέπετε αυτό για παράδειγμα. Η μυκόριζα των ερικοειδών αναπτύχθηκε μέσα στα ερικοειδή και περιλαμβάνει διάφορες ομάδες μυκήτων. Έχει προκύψει αρκετές φορές μύκητες να είναι σε θέση να ποικίσουν τα ερικοειδή, δημιουργώντας κουβάρια. Αυτοί οι μύκητες εδώ φαίνεται να βγαίνουν πάντα έξω. Βγαίνουν έξω επειδή ο σκοπός είναι να βγαίνουν έξω για να ψάξουν για φαΐ στο έδαφος. Οπότε ναι, δείχνει ότι είναι ενδοκυταρικές δομές, αλλά είναι σαφές πως ακόμα και αν δεν μπορείτε να δείτε πολλά απ' έξω, υπάρχουν μέρη όπου δημιουργείται μια σύνδεση μεταξύ αυτού που είναι μέσα και ενός δικτύου που εξερευνά το έδαφος. Ωραία. Έτσι εδώ έχουμε πραγματικά μια διατροφική προσέγγιση της ιστορίας. Και αυτό είναι το σημείο που πρέπει τώρα να το πάμε ένα βήμα παραπέρα και να κατανοήσουμε ότι οι μικροριζικοί μύκητες είναι πραγματικά μέρος της συνολικής ανάπτυξης του φυτού, πέρα από τη διατροφή. Να ξέρουμε για τι πράγμα μιλάμε. Είναι ξεκάθαρο. Πρέπει πραγματικά να μην διστάζετε να κάνετε ερωτήσεις.